Αιγύστας μικράν δύναμην αλεξιπτοδιστών. Ελληνικές κυπριακές δυνάμεις αντιμετωπίζουν με τα γενναιότητος και πρωτοφανούς ενθουσιασμού την απρόκλητον επίθεση του τουρκικού σοβινισμού. Ο εχθρός ουδέν κατόρθωσε να επιτύχει. Μέχρι στιγμής κατερρύφθησαν 3 εχθρικά αεροσκάφη. Ούτε μία απώλεια εσημειώθη εις τα συμμετέρας δυνάμεις. Μέχρι το απόγευμα του Σαββάτου, πρώτης ημέρας της εισβολής, είχαν κατεληφθεί οι περισσότεροι τουρκοκυπριακοί θύλακες και η επέραση της Ελβίκ κατά του θύλακα Λευκωσίας που άρχισε από το στρατόπεδό της ήταν πραγματικά μια στραπιαία εξόρμηση που απόδειχνε περίτρανα τι μπορούσε να επιτευχθεί αν όλα γίνονταν έγκαιρα και αποφασιστικά. Διελώδης και ηρωική η Ελβίκ στην επέρασή της από το στρατόπεδό της εξουδετερώσε και υπερφαλάγγισε την αντίσταση στο πρώτο τουρκικό χωριό Κανλή και από εκεί έφτασε στο Κιόνελι, στο άντρο αυτό της τουρκικής δύναμης. Εκεί, στην έφοδό της, η Ελβίκ συνέτριψε σε μια από τις φοδρότερες μάχες του πολέμου αυτού, την Τουρβίκ, της οποίας ο δικτής συνταγματάρχης Βεζίρογλου σκοτώθηκε, κατάλληλος αυτοκτόνησε. Όταν δε με την επέμβαση ισχυρής δύναμης Τούρκων αλεξιπτοδιστών, η σύγκρουση εξελίχθηκε σε άγρια και αιματηρή μάχη εκ του Συστάδιν και τα επίλεκτα Μεχμεντίκ εγνώρισαν τη λάμψη της ελληνικής ψηφολόγης και η Ελβίκ εβάδιζε ένα συγκράτητη προς το ορτάκιο γιου για να αποκόψει τον τουρκικό θύλακα στα δυο. Όπως αφηγείται Αμερικανός δημοσιογράφος αυτόφτης μάρτυρας, ρίγος θανάτου κατέλαβε τον περιβόητο Ραούφ Τενκτάς που με δραματική έκκλησή του ζητούσε από τον άβαρχο του τουρκικού αποβατικού στόλου να σταλεί ελικόπτερο για να εγκαταλείψει με την οικογένειά του τον τουρκικό τομέα Λευκωσίας. Γενναία και ηρωικά πολέμησαν επίσης τον Τούρκο εισβολέα στην ακτή οι δυνάμεις πεζικού και βαρέων όπλων της Εθνοφρουράς κάτω από αμήρυκτο σφυροκόπημα της τουρκικής αεροπορίας, ενώ τα αντιαεροπορικά αποδειχθήκαν ιδιαίτερα εύστοχα και αποτελεσματικά εναντίον των τουρκικών αεροπλάνων. Αλλά η έφοδος των Κυπρίων καταδρομέων και των